Αυτό είναι το απέσιο πάρκο της Παύλιανης και αυτός είμαι εγώ που προσπαθώ να σκάσω το λάστιχο του αυτοκινήτου μου. Όλα ξεκίνησαν όταν η Δήμητρα ήρθε να με απειλήσει πως αν ο καιρός είναι καλός θα πάμε σαββατιάτικη εκδρομή. Αυτό όμως δεν θα το αφήσω έτσι, θα κάνω τα πάντα για να αποφύγω αυτόν τον εφιάλτη. Έτσι έτρεξα προς το αυτοκίνητο και ξεκίνησα δουλίτσα. Όμως για κακή μου τύχη, την ίδια ώρα η Δήμητρα βγήκε να πετάξει τα σκουπίδια. Όταν την είδα, έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου. Πάνω στον πανικό μου της είπα ότι προσπαθώ να φτιάξω το καρμπίλατέρ. Πάλι καλά, δεν έχει ιδέα από αυτοκίνητα. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η δυσάρεστη αυτή η εκδρομή. Σε ένα πάρκο που πριν καν μπεις μέσα σε προειδοποιούσε για το μαρτύριο που πρόκειται να περάσεις. Παρ' όλα αυτά, η Δήμητρα στην κοσμάρα της. Το πρώτο πράγμα που συναντήσαμε μπαίνοντας αυτή την κόλαση που λέγεται Πάρκο της Παύλιανης ήταν μια γέφυρα που είχε σχήμα πιάνο. Αμέσως επιχείρησα να την περάσω και αυτό που συνέβη ήταν σοκαριστικό. Με το που πάτησα πάνω στη γέφυρα, μου σηκώθηκε. Άρχισε να ακούγεται από παντού κλασική μουσική. Είχανε και Μότσαρ στο χωριό τους, παναδεμά τους. Μετά από 5 λεπτά περπάτημα στο καταπράσινο βαρετό τοπίο, συναντήσαμε κάποιους καταράκτες και μία ακούνια από αυτές τις ισταγραμμικές που σε πρίζει η κοπέλα σου να βγάλετε φωτογραφίες. Έτσι και εγώ, αφού η Δήμητρα μου τα έκανε τερκενλής, αναγκάστηκα να ανέβω για να με βγάλει ένα Insta Story. Δεν πέρασαν 5 λεπτά και ξαφνικά με έπιασε ένα απίστευτο κατούριμα. Έτσι, χωρίς να χάσω χρόνο, βρήκα το πρώτο σπιτάκι μπροστά μου και μπήκα μέσα να κάνω τη δουλίτσα μου. Τελικά αποδείχθηκε ότι δεν ήταν και πολύ καλή ιδέα, και έτσι μάζεψα μάνικα και έφυγα αμέσως. Περπατώντας λίγο παρακάτω, συναντήσαμε ένα μεταλλικό κουτί στο οποίο μπορούσε ο καθένας να κάνει δωρεά. Έτσι, έκανα και εγώ αυτό που θα έκανε οποιοσδήποτε. Αλλά τελικά δεν κατάφερε να βγει το μεροκάματο. Μετά από πολύ περπάτημα σε γεφυράκια και μονοπάτια που έμοιαζαν με πίστες του Survivor, φτάσαμε σε αυτό εδώ το αριστούργημα. Χωρίς να χάσω χρόνο, έτρεξα κρυφά από τη Δήμητρα και έκατσα περιμένοντας το τυχερό μου. Τελικά όμως δεν πήγε και πολύ καλά αυτό. Εάν ποτέ θελήσεις να περάσεις ένα απελπιστικά γαλήνιο Σαββατοκύριακο στη φύση, τότε πήγαινε στο παρκάκι της Παύλιανης. Αυτοί είναι οι καταράκτες Βαλανάρη στη Πετέλη και αυτός είμαι εγώ που έμπλεξα πάλι με τις θεότρελες Μπάρμπι, οι οποίες ήθελαν κυριακάτικη εκδρομή. Φτάνοντας στην περιοχή έπρεπε να κάνουμε τα αγριοκάτσικα κατεβαίνοντας ένα απότομο μονοπάτι την τύχη μου μέσα. Όταν φτάσαμε, οι θεότρελες εντυπωσιάστηκαν με αυτό που είδαν, αλλά εγώ έπαθα τεράστιο σοκ. Τόσο λίγο νερό δεν έχει ούτε διαρροή αποχέτευσης. Καλύτερα να καθόμουν σπίτι μου, να άνοιγα την πτήση του μπάνιου και να καθόμουν να την κοιτάω. Αφού κλασικά τις περίμενα κανένα μισάωρο να βγάλουν instagramικές φωτογραφίες, δεν άντεξα, τις άρπαξα από το χέρι και έτρεξα αμέσως για να φύγουμε. Και αν ποτέ θελήσεις να εκδικηθείς κάποιον, φέρ τον να δει τους καταράκτες της Πεντέλη. Αυτή είναι η πιο ροζ παραλία που έχω βρεθεί στη ζωή μου και αυτός είμαι εγώ που χωρίς να το θέλω βρέθηκα να κάνω τον τουρίστα στο ελαφωνήσι της Κρήτης. Όταν φτάσαμε έπαθα τεράστιο σοκ. Η άμμος ήταν ροζ. Δεν το πιστεύω. Αυτές οι δύο θεότρελες με έφεραν σε κοριτσίστικη παραλία. Αυτή η ταινία της Μπάρμπι τα έχει ισοπεδώσει όλα. Για να γλιτώσω από τις τρελές, είπα να μπω μέσα στο νερό. Όμως ήταν τεράστιο λάθος. Όσο και να προχωρούσα, το νερό έφτανε αστράγαλο. Τι ήταν αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου? Κόντεψα να φτάσω Αφρική. Λίγο ακόμα και θα έβλεπα καμήλες. Το μόνο καλό με την παραλία ήταν ότι ήταν γεμάτο τουρίστριες. Έτσι, έβαλα τα γυαλιά ηλίου και έπιασα δουλίτσα ρισκάροντας τη ζωή μου. Αν ποτέ σε φέρει η θεότρελη κοπέλα σου στο ελαφωνήσι, φέρε γυαλιά ηλίου. Αυτές είναι οι Σεϊχέλες της Ελλάδας και αυτός είμαι εγώ που επειδή η Δήμητρα ήθελε να πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες, της είπα ότι δεν παίζει φράγκο και έτσι κατέληξα να τρέχω στα Λιχαδονήσια ή αλλιώς Σεϊχέλες από τα Lidl. Έτσι πήγαμε στα Καμένα Βούρλα, από που θα παίρναμε το καράβι που θα μας πήγαινε σε αυτή τη ρημάδα εκδρομή. Η διαδρομή απίστευτα βαρετή και το νερό ήταν ήρεμο σαν λάδι. Εάν το καράβι δεν χτυπιέται σαν φραπές σε 6 μποφόρ θάλασσα και τους τριγύρω να ξερνάνε, πώς θα διασκεδάσω, μωρέ αδερφέ? Αφού μας έκαναν ένα μικρό τουρ στα 7 νησάκια του συμπλέγματος, μας άφησαν σε μια κεντρική παραλία όπου θα μέναμε μέχρι το απόγευμα. Οι ξαπλώστρες ήταν τζάμπα, αλλά η απέραντη κατεμιά μου δεν με άφησε να το ευχαριστηθώ αφού ήταν όλες γεμάτες. Μία αντέχοντας άλλο την κρίνια της Δήμητρας για να μπούμε μαζί στη θάλασσα, πήρα την απόφαση να μπω στο νερό. Αφού γλίτωσα 15 καρδιακά επεισόδια, επιτέλους κατάφερα να μπω και η Δήμητρα σταμάτησε να με λέει κρυουλιάρη ξενέρωτο. Και τώρα ήρθε η ώρα για ένα σνακ. Έτσι έκατσα στην πετσέτα μου και απόλαυσα την πιο σημαντική στιγμή της απέσιας εκδρομής μας. Και εννοείται πως μετά το σνακ ήρθε η ώρα για ένα απολαυστικό κατούριμα. Η ώρα πέρασε αργά και βασανιστικά και επιτέλους ήρθε το απόγευμα και πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Εάν το πορτοφόλι σου ουρλιάζει από φραγκία όπως εμένα, αλλά παρόλα αυτά θέλεις να το παίξεις Tropical Traveler, πήγαινε μέχρι τα Λιχαδονήσια. Αυτό είναι το νησί με το χειρότερο όνομα στον κόσμο. Και αυτό είμαι εγώ που ούτε ψάχνω ούτε μου λείπει κάτι, αλλά παρόλα αυτά πάλι βρέθηκα να αρμενίζω στα νερά του Αιγαίου. Σήμερα ήρθαμε στην Καία και το πρώτο πράγμα που παρατήρησα είναι ότι υπήρχε απέραντη ηρεμία. Ούτε κόρνες, ούτε ποτηλιάρισμα, ένα απέσιο πράγμα δηλαδή.
Αν ο τόπος που ζεις δεν είναι ζούγκλα σαν την Αθήνα, τι νόημα έχει η ζωή? Και το χειρότερο, δεν ήρθαμε μόνοι μας εγώ και η Δήμητρα, αλλά ολόκληρη παρέα. Και ολόκληρη παρέα σημαίνει περισσότερες ιδέες για εκδρομές και εξορμήσεις. Τον ήπια πανηγυρικά δηλαδή. Πρώτη στάση που κάναμε ήταν στην Παναγία την Καστριανή για να προσκυνήσουμε. Μια εκκλησία χτισμένη ψηλά σε ένα βουνό, με μια αυλή γεμάτη λουλούδια τα οποία απεχθάνομαι και μια θέα που έβλεπε μόνο γαλάζιο. Απέσιο πράγμα. Και εκεί που επιτέλους κάτσαμε να ξεκουραστούμε, ο Τάσος πέταξε τη χειρότερη ιδέα που έχω ακούσει στη ζωή μου. Είπε να πάμε στην αρχαία Καρθέα, ένα μέρος στο οποίο για να φτάσεις πρέπει να κάνεις 55 λεπτά πεζοπορία. Μόνο που το λέω, ανεβαίνει το αίμα μου στο κεφάλι. Μόλις φτάσαμε, αντικρίσαμε ένα αρχαίο θέατρο και έναν αρχαίο ναό. Όταν ανεβήκαμε στο ναό, έπαθα τεράστιο σοκ. Υπήρχαν μόνο πέτρες, τίποτα άλλο. Ενώ ο Τάσος άρχισε να θαυμάζει το αξιοθέατο, οι υπόλοιποι από πίσω με κρατούσανε για να μην του πλακώσω στο ξύλο που μας έφερε μέχρι εδώ. Αφού φάγαμε τη μισή μας μέρα κάνοντας τις κατσίκες πάνω στα κατσάβραχα, ξεκινήσαμε για το φάρο, ο οποίος είναι πεταμένος και ξεχασμένος από το Θεό πάνω σε ένα βράχο για να δούνε το ηλιοβασίλεμα. Η διαδρομή δεν μου άρεσε καθόλου και ο ουρανός ήταν υπερβολικά χρωματιστός για τα γούστα μου. Σου προτείνω να μην έρθεις ποτέ στη ζωή σου. Αυτό είναι το πιο το χειρότερο αυτοκίνητο που έχω οδηγήσει στη ζωή μου και αυτή μία από τις πιο άσχημες λίμνες ολόκληρου του κόσμου. Καθώς ήμασταν στη Λάρισα και δεν ξέραμε τι να κάνουμε, μπήκαμε στο αμάξι και ξεκινήσαμε για το Σικούριο, ένα χωριό λίγο πιο έξω από τη Λάρισα. Η διαδρομή ήταν απίστευτα βαρετή και αδιάφορη και περίμενα πώς και πώς να τελειώσει η εκδρομή για να γυρίσω στο σπίτι μου να κοιμηθώ. Φτάνοντας, αντικρίσαμε μια τεχνητή λίμνη, η οποία ήταν ό,τι χειρότερο. Και σαν να μην έφτανε αυτό, υπήρχαν εκεί κάποιες χήνες οι οποίες μας έπληξαν τα Τις ενόχλησα για λίγο, αλλά τελικά το μετάνιωσα γιατί με πήραν στο κυνήγι. Βαρεθήκαμε πάρα πολύ σύντομα, αλλά για να μην πούμε ότι ήρθαμε άδικα, κάτσαμε να ευχαριστηθούμε, που λέει ο λόγος δηλαδή, το καφεδάκι μας σε ένα από τα τραπέζια του πικνίκ. 2 λεπτά αργότερα μπήκαμε επιτέλους μέσα στη και εξαφανιστήκαμε.